Μαλάκης είναι τεράστιο. Αλλά είναι σκάλος, αλλά είναι πάνω. Κόψτε τους φόκους από μέσα, κόψτε τους φόκους από μέσα. Κόψτε τους φόκους από μέσα. Κάψτε να μου βγάλει το κουζλάκι. Εγώ εδώ. Για κοιτάξτε λίγο το φιγγάρι. Μου έκανε τριχιάζει με το φιγγάρι. Άστο. Φέρτε ένα φακό μαζί μου. Εδώ, άστο εδώ. Φέρτε ένα φακό ρε παιδιά. Σκαλός. Ποια σκάλος λέμε. Άστο να φύγει. Ήρεμα ρε παιδιά, ήρεμα. Άστο να φύγει ρε. Εγώ... Άστο εμείς έτσι το κάναμε την πρώτη φορά. Λοιπόν, θέλω φακό στο κεφάλι, σόφο. Έλα να. Φέρτε εδώ. Άντε ρε βλάκες. Μη φωνάζετε ρε μαλάκες. Άμα τους σήκωνα εγώ. Το τουρούσα. Έχει σκαλώσει ρε. Θέλω να πάω το ξεσκαλώσω. Ήρεμα ρε Σπύρο. Καμώ το. Άστο, κάμισε τη δουλειά. Κάνεις εμείς. Ξέρεις ότι είναι πάνω ρε. Είναι γιατί όταν το έχω έτσι. Φέρτε ένα φακό. Καταλαβαίνω που το χτυπάει, ναι. Άμα τους σήκωνα εγώ. Βλάκα, άμα τους σήκωνα εγώ. Δεν είναι χτύπημα ρε, ήταν εξήριζα. Γιάννη έχασε ψάρι ηλίθεια. Περίμενε, είναι χαλασμένος ρε. Δεν πειράζει, το φτιάχνουμε τώρα, άστο ρε. Το φακό ρε Σόφος, τον έχω μέσα. Σκάτε. Ήρεμα όλοι, εντάξει, μη φωνάζετε. Γαμούς και άκτη κακό μαλάκα. Τελικά πού τώρα ρε. Βάλ δουλειάκι μέσα μου άλυσε. Κόρ, δεν έχω παρούδια τώρα. Για τον στέλνω στην οποία. Εντάξει Σπύρο, πώς κάνεις έτσι. Τι το έβγαλε. Τώρα βγαίνει ηλίκη Σπύρο. Ρίχνεις πες και καλά με. Γιάννη, άμα βγει το ψάρι πιάσ' το εσείς. Πιάσ' το εσύ. Άμα βγει, πες Δεν με νοιάζει μαλάκα, άμα το έπιασε από την αρχή τώρα τι του κάνω. Μόλις βγήκε το φεγγάρι. Δυστυχώς παιδιά, είχαμε την ατυχία και σκάλωσε στα κλαδιά. Πιάσε. Εσύ μέσα στη σκηνή δεν ήσουν ο Γιάννη. Ποιος και του ρούσα μαλάκα. Ρε μαλάκα, γκαντεμιά ρε Πού πούστη. είστε εμείς στη λίμνη. Κάστε ρε. Μόλις πήγα του ρούσα μαλάκα. Δεν γίνεται αυτά. Ακόμα μαλάκι τι γίνεται. Ας το κόψτε μην είσαι καλά. Κάτωσε, ας το κάτω να πάρει φρένα μόνο του. Έτσι που κάνουν. Έτσι κάνουν. Το παίρνει. Μεγάλη, εσύ τράβα ίσια και ό,τι γίνεται. Καλό έτσι ρε παιδιά. Για τώρα δεν έδωσε. Σκάλος κατευθείαν ρε μαλάκα. Τράβα έτσι και ό,τι βρει. Κώστα, άμα τους σήκωνα εγώ ίσως και το έσωνα. Τράβα ίσια και ό,τι γίνεται. Είναι μαλάκα, είναι πολύ ριχά αυτό καλά. Δεν είναι μέσα αυτή.